Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Αυτές τις μέρες λαμβάνω πολύ συχνά μηνύματα από επαγγελματίες ή ερασιτέχνες παραγωγούς για τη διάγνωση προβλημάτων σε καλλιέργειες ντομάτας. Πολλά από αυτά τα μηνύματα περιλαμβάνουν την ερώτηση γιατί κυτρινίζουν τα φύλλα. Πάμε λοιπόν να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε έναν οδηγό που θα μας καθοδηγήσει στην αναγνώριση του προβλήματος. Τα φύλλα της ντομάτας μπορεί να κυτρινίζουν από διάφορους λόγους. Άλλα κυτρινίσματα προέρχονται από μυκητολογικές προσβολές, άλλα από εντομολογικές προσβολές, άλλα από τροφοπαινίες, δηλαδή ελλείψεις στοιχείων, και άλλα από ιολογικές ασθένειες και βακτηριώσεις. Όπως καταλαβαίνετε, η αναγνώριση είναι πιο σύνθετη από ό,τι δείχνει. Φυσικά και ένας καλός γεωπόνος ή κάποιος αρκετά έμπειρος παραγωγός μπορεί να κάνει τη διάγνωση του προβλήματος. Ωστόσο για ερασιτέχνες αλλά και πολλούς επαγγελματίες είναι αρκετά δύσκολο. Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να σημειωθεί όσον αφορά το κυτρίνισμα των φύλλων είναι το αν κυτρινίζουν τα νεαρά φύλλα, δηλαδή τα φύλλα της κορυφής ή τα περιφερειακά, ή αν κυτρινίζουν τα παλιά φύλλα της βάσης. Σε περιπτώσεις που κυτρινίζουν τα φύλλα της βάσης, δηλαδή τα πιο παλιά φύλλα, το κυτρίνισμα μπορεί να οφείλεται σε μυκητολογική προσβολή από οΐδιο, μπορεί να οφείλεται σε έλλειψη μαγνησίου, σε έλλειψη καλίου ή έλλειψη αζότου. Αν το κυτρίνισμα συνοδεύεται από νεκρωτικές κοιλίδες καφέ χρώματος, τότε έχουμε μυκητολογικές προσβολές από περονόσπορο ή αλτεναρίωση. Αν το κυτρίνισμα συνοδεύεται από αραχνοειδή συστό, ελέγχουμε το κάτω μέρος των φύλλων για εντοπισμό τετράνυχου. Αν συνοδεύεται με συστροφή και παραμόρφωση φύλλου, τότε ελέγχουμε για αφίδες, τρύπες και αλευρώδεις. Πώς θα ξεχωρίζουμε όμως όλα αυτά? Έστω ότι έχουμε μόνο κίτρινες κοιλίδες στα παλιά φύλλα. Σε περίπτωση που οι κοιλίδες είναι έντονου κίτρινου χρώματος, κατά κύριο λόγο κυκλικές και συνοδεύονται από λευκή εξάνθηση στο κάτω ή και στο πάνω μέρος, τότε μιλάμε για οΐδιο και είναι αναγκαία η εφαρμογή μυκητοκτόνου σκευάσματος για θεραπεία ή προληπτικά μπορεί να γίνει θιάβισμα των φυτών. Αν τα φύλλα κυτρινίζουν εντελώς και μάλιστα έχουν μια λευκοκίτρινη απόχρωση, τότε έχουμε έλλειψη αζότου και θα πρέπει να προσθέσουμε αζωτούχο λίπασμα, όπως για παράδειγμα νητρική αμμονία. Αν τα φύλλα κυτρινίζουν περιφερειακά με έμφαση στις κορυφές τους, όπως βλέπετε και στην οθόνη, τότε έχουμε έλλειψη καλίου και θα πρέπει να προσθέσουμε καλιούχο λίπασμα όπως νητρικό ή θηϊκό κάλιο. Αν τα φύλλα εμφανίζουν χλωρωτικές κοιλίδες με έμφαση στις κορυφές τους και υπόλευκες νεκρωτικές κοιλίδες, τότε έχουμε έλλειψη μαγνησίου, που είναι και ένα πολύ συχνό φαινόμενο και θα πρέπει να λιπάνουμε με νητρικό ή θηϊκό μαγνήσιο. Τώρα, αν τα φύλλα της βάσης κυτρινίζουν ενώ ταυτόχρονα εμφανίζονται νεκρωτικές καφέ κοιλίδες, τότε έχουμε περονόσπορο ή αλτεναρίωση. Η διαφορά των δύο ασθενειών είναι ότι στην αλτεναρίωση οι νεκρωτικές κοιλίδες αυτές αποτελούνται από ομόκεντρους κύκλους. Σε περιπτώσεις που κυτρινίζουν τα φύλλα της κορυφής, τότε τα πράγματα είναι ακόμη πιο περίπλοκα, καθώς μπορεί να υπάρχουν προσβολές από βακτηριώσεις, όπως η βακτηριακή στιγμάτωση ή η βακτηριακή κυλίδωση, τις οποίες ξεχωρίζουμε καθώς δημιουργούν καφέ στίγματα, τα οποία περιβάλλονται από το κυτρίνισμα. Μπορεί να έχουμε επίσης προσβολές από διάφορες ιώσεις, οι οποίες όμως συνοδεύονται πάντα και από παραμορφώσεις των φύλλων, καρουγιάσματα, μοσαϊκά και ανομοιόμορφα μεσογονάτια. Οι βακτηριώσεις και οι ιώσεις δεν αντιμετωπίζονται εύκολα και συχνά, ειδικά στις ιώσεις, απομακρύνουμε εντελώς τα φυτά και τα καίμα. Επίσης, κυτρινίσματα στα νεαρά φύλλα μπορεί να οφείλονται σε ελλείψεις θείου, σιδήρου και ψευδαργύρου. Οι ελλείψεις σιδήρου ξεκινάνε από την μέσα με πλευρά του φύλλου, ομοιόμορφα, ενώ του θείου δημιουργούν κοιλίδες σε όλη την επιφάνεια των φύλλων, οι οποίες είναι ανοιχτό πράσινο.
Η έλλειψη ψευδαργύρου δημιουργεί ελαφριές χλωρώσεις κοντά στο νεύρο του φύλου. Η έλλειψη σιδήρου διορθώνεται με εφαρμογή χυλικοποιημένων μορφών σιδήρου στο έδαφος τις απογευματινές ώρες. Η έλλειψη ψευδαργύρου με διαφυλικές εφαρμογές ψευδαργύρου και η έλλειψη θείου χρησιμοποιώντας θεϊκά λιπάσματα στο έδαφος. Αν οι κοιλίδες συνοδεύονται με μαρασμό των φυτών, τότε μιλάμε για προσβολή του ριζικού συστήματος και των αγκίων των φυτών από μύκητες όπως το φουζάριο, το βερτισίλιο, το πίθιο, αλλά και βακτήρια όπως ο βακτηριακός μαρασμός. Τέλος, αν έχουμε εντομολογική προσβολή, η διάγνωση του προβλήματος είναι πιο εύκολη, καθώς αν κοιτάξουμε στην κάτω επιφάνεια του φύλου, θα δούμε τα έντομα. Οι αφίδες φαίνονται πολύ εύκολα με το γυμνό μάτι, καθώς κάνουν μεγάλες αποικίες, μπορεί να είναι πράσινες ή μαύρες. Ο τετράνιχος είναι πολύ μικρός, αλλά δημιουργεί αραχνοειδείς ιστούς που τον ξεχωρίζουν. Αν κοιτάξουμε βέβαια με μεγενθητικό φακό ή τινάξουμε το φύλλο σε κάποιο λευκό χαρτί, θα δούμε και τα έντομα πολύ εύκολα. Επίσης, ο αλευρόδης είναι εύκολα αντιληπτός, καθώς στην κάτω επιφάνεια του φύλλου εμφανίζονται τα ακμαία, τα οποία είναι λευκά μυγάκια. Και φυσικά σε όλες τις περιπτώσεις που έχουμε εντομολογική προσβολή θα πρέπει να εφαρμόσουμε και το ανάλογο εντομοκτόνο σκεύασμα, το οποίο είναι διαφορετικό για τον κάθε εχθρό. Αυτά λοιπόν σε γενικές γραμμές, δεν ήταν κάποιο... Δηλαδή δεν είναι πολύ εύκολο να τα εξηγήσουμε όλα αυτά με λόγια. Χρειάζεται οπωσδήποτε και η εμπειρία, αλλά σίγουρα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το βίντεο και να έχετε ένα γενικό οδηγό για τη διάγνωση του προβλήματος. Για τυχόν απορίες, αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ.